Εδώ τι έχουμε? Παναγιώτα. Τι έγινε? Παναγιώτα. 18 χρονών είσαι, ρε Παναγιώτα. Ναι. Αθήνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γλυκιά μου. Μου έχεις φέρει φύλλα, έτσι. Ναι. Από τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, λεμόνι, τι είναι? Τιμόνι. Ωραία. Για πες μου, Παναγιώτα, τα νέα σου, τι έγινε, κοπέλα μου? Καλά. Για στο κάτω το παλόνι να σε βλέπουνε. Λοιπόν, Παναγιώτα, είσαι 18 χρονών. Ναι. Φαίνεσαι πιο μικρή, πρέπει να σου πω. Ναι. Το ξέρεις? Από πού είσαι, Παναγιώτα μου? Από πού είσαι? Τι έγινε? Τι έπαθες τώρα, το μαλλί μια χαρά είναι, μην τρελαίνεσαι. Ναι. Έχει και χειρότερα, κοίτα τα δικά μου πώς είναι. Να σου πω κάτι. Από πού είσαι, από την Αθήνα είσαι? Μεσίνα. Μάλιστα. Οι γονείς σου? Από την Αθήνα. Μεσίνα. Μάλιστα. Και τώρα εσύ τι θες να παντρευτείς? Ναι. Γιατί? Έλα ρε. Παναγιώτα. Παναγιώτα μου τώρα, τι θες να παντρευτείς εσύ? Είναι πολύ μικρή. Είσαι πάρα πολύ μικρή, γιατί έχεις έρθει να παντρευτείς? Θέλεις να βρεις έναν άντρα να παντρευτείς? Ναι. Αυτό είναι δική σου επιλογή ή θέλει η μαμά σου και ο παπάς σου να σε παντρεύσουνε? Η μαμά μου. Λοιπόν, δεν παντρεύεσαι, Παναγιώτα μου. όμως. Είναι πολύ μητσούλα. Είσαι πάρα πολύ μικρή. Δεν θέλεις ούτε εσύ να παντρευτείς, έτσι δεν είναι? Όχι. Με τίποτα. Όχι. Για πες μου, Παναγιώτα, σχολείο τελείωσες? Το λίωσα. Πότε? Πέρυσι? Πέρυσι. Ή φέτος τελείωσες? Τέτο. Πέρυσι ή φέτος? Τώρα πας σχολείο τώρα? Ναι. Μάλιστα, δηλαδή τελειώνεις τώρα. Ναι, τώρα. Ωραία. Και θέλεις μόλις τελειώσει το σχολείο, τι θες να κάνεις? Θες να παντρευτείς και Όχι, πάρω μπαλέτο. Α, πας μπαλέτο, ρε Παναγιώτα. Ναι. Ωραία μαγιά είναι αυτή, καλά ξηγέσαι. Και θέλεις και να βρεις και έναν άντρα να δεις τι γίνεται, Ναι. ή ήρθες πιο πολύ γιατί σ' αρέσει να βγεις στη τηλεόραση? Ελόητη. Τηλεόραση. Λοιπόν, Παναγιώτα, άραξε εδώ που είσαι, μην κουνιέσαι καθόλου. Και θα δούμε τι θα γίνει Μπαλόνι τώρα. μου. Το μπαλόνι σου, ξηγήσου για πάρτι σου. Και όποιος πάρει θα δούμε τι θα παίξει. Εδώ τι έχουμε? Έχω σε 18, αλλά δεν το παντρεύω αυτό. Γιατί? Δεν το βλέπω για να είναι έτοιμο. Εντάξει. Θέλεις να μιλήσεις? Για να δούμε. Θέλεις να μιλήσεις? Ναι, ναι. Ναι. Θέλεις, Παναγιώτα? Για μίλα, αρπαχτόφωνο. Ας το αυτό κάτω, Παναγιώτα. Λοιπόν, 2, κάμερα 2 εκεί στο κουπεπέ. Και μιλάς με τον φίλο που είναι από το ηχείο και τον λένε Γιώργο. Ναι, ναι. Πάμε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς σε λένε? Παναγιώτα. Παναγιώτα. Και από πού είσαι? Από την Αθήνα. Μεσίνα. Αθήνα. Λοιπόν, είναι και αυτό μια άποψη. Όπως είναι και αυτό μια άποψη. Για το δέσιμο μιλάς? Όχι, Β' μου, δεν είπα τίποτα για δέσιμο εγώ για σένα. Παρακαλώ στη γραμμούλα μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Για την Παναγιώτα παίρνω. Ποια Παναγιώτα? Τη 18. Και εσείς ποιος είστε? Ο Δημήτρης. Τι ηλικία έχετε? 30. 30. Να σας τη δώσω. Να σου πω, ρε Παναγιώτα, ένα λεπτό. Έχει έρθει και η μαμά σου μαζί εδώ? Ναι. Πού είναι? Πίσω. Παιδιά, για πείτε λίγο στη μαμά της Παναγιώτας να έρθει και αυτή εδώ. Να δούμε αν είναι είναι εδώ. καλή μαμά. Ναι. Έλα, Παναγιώτα, να μιλήσεις με τον τύπο. Πίτου. Λίγο στην κάμερα, λες το κάμερα μάνα. Εκεί, Α, πάρε. μπράβο. Εκεί είσαι. Τα χείλη σου που είναι γλυκά σαν μέλι. Σου δώσαν τη δύναμη να περπατείς σαν χέλι. 4 φύλλα έχει η καρδιά στη μάνα σου. 4 φύλλα έχει η καρδιά. Και τα κάνεις κομμάτια σαν με γλυκό. Κοιτάξαν τα 2 γλυκά σου μάτια. Λοιπόν, εδώ ο τύπος θέλει την Παναγιώτα. Την Παναγιώτα την αγαπάμε και θα Αλλά- τη δώσουμε σε αυτόν που πραγματικά θα την αγαπήσει, γιατί είναι φτιαγμένη με πολύ κόπο. 18 ολόκληρα χρόνια στα χέρια της μάνας, δεν έλεγε ούτε λέξη και τώρα μίλησε καθαρά και προσπαθεί. Α, γιατί δεν ήρθατε να μας τα πείτε αυτά? Η να μας Παναγιώτα βοηθήσετε? είναι ένα παιδί που θα πρέπει να βρει δουλειά, Ναι, θα πρέπει να γυρίσει όλο τον κόσμο. ναι. Είναι ένα παιδί που στον κόσμο είναι το μοναδικό που μίλησε στα 18. Μάλιστα. Ωραία. Θα πρέπει ο κύριος να το πάρει σοβαρά υπόψη του αυτό. Δεν μας το είπατε αυτό, γιατί εμείς την είδαμε λίγο την Γιατί η Παναγιώτα. Παναγιώτα έχει και τραγούδι και χορεύει μπαλέτο. Μια χαρά. Μα και εγώ τραγουδάω. Τρομερή στο μπαλέτο, στο χορό και στο τραγούδι. Εσείς όμως Θέλετε- να σας ρωτήσω κάτι, Ναι. κυρία μου. Θέλετε να παντρευτείτε, ρε Παναγιώτα? Αυτή τη στιγμή όχι, αλλά αν ενδιαφέρεται κάποιο, θέλουμε και τον γαμπρό είναι καλό να τον δούμε όμω εδώ. Μάλιστα. Εγώ. Δεν μου τα είπατε και μου φέρετε την Παναγιώτα εδώ και δεν ξέρω εγώ τι γίνεται. Και αν πραγματικά ο άνθρωπο έχει να διαθέσει την αγάπη του και Μάλιστα. την αλπορή του, το κάνουμε και αυτό. Για να κάνουμε ένα μεγάλο γλέντι και ένα γάμο για την Παναγιώτα. Ωραία, λοιπόν. Τον Θα ωραιότερο δούμε γάμο. τώρα. Εγώ λέω να μην παντρευτεί η Παναγιώτα Όχι ακόμα ακόμα, νωρίς. όχι. Λοιπόν, καθίστε αράχτωτα. Εσείς είσαστε παντρεμένοι με τον άντρα σας?